τελείωσε η διαδικασία. Ο Θέμης ο Κοτσιφάκης έχει το λόγο. Λοιπόν, συνάδελφοι, δεν μιλάει κανένας, έχει το λόγο ο Θέμης ο Κοτσιφάκης και τελειώνει η διαδικασία πάνω σε ψηφοφορία. Δεν είστε συνάδελφοι πια, δεν είστε συνάδελφοι. αυτό που πρέπει να έχουμε κατά νου. Αυτό που πρέπει να έχουμε κατά νου. Γιατί ακούστηκαν εδώ προσωπικές εκφράσεις που δεν ταιριάζουν, γιατί μεριζόμαστε με πρόσωπο με πρόσωπο. Χορεύετε πάνω στο στόμα μας! Πολύ καλά. Γνωρίζουν ορισμένοι πολύ καλά, ορισμένοι πολύ καλά. Ποιοι είμαστε, για ποιον εργαζόμαστε, Το καταλάβαμε. γιατί είμαστε με την Ομοσπονδία. Καταλάβαμε. Είπε Βασιλή. Με ποιανού το μέρος είναι. Λοιπόν, Απέναντι μας είστε. Απέναντι είστε. λοιπόν, ακούστε λίγο, όποιοι κάτι να ακούσετε. Είμαστε μπροστά σε μια πολύ κρίσιμη κατάσταση. Προφανώς είμαστε σε μια πολύ κρίσιμη κατάσταση, αλλά δεν νομίζω ότι όποιος προτείνει κάτι διαφορετικό από κάποιον άλλο, γιατί εδώ έχουμε δύο-τρεις διαφορετικές τέσσερις βάσεις να κάνει πρόταση. Όποιος προτείνει κάτι διαφορετικό, αμέσως είναι προδότηση ή είναι Μας οτιδήποτε. προδώσατε τέλος. Τέλος. Είπαμε και συμφωνήσαμε και συμφώνησε και η πλευρά των παρεμβάσεων, το Συμβούλιο, ότι πάμε αυτή τη μάχη σιγά σιγά βήμα το βήμα, μέρα με τη μέρα, με όρους κινήματος. Με συγχωρείτε, οι 500 που θα απεργούν και οι υπόλοιποι που θα δουλεύουν και κάποιοι που θα πάνε απ' έξω, όχι για να αποκλείουν αν είναι όρος κινήματος, για μας δεν είναι όρος κινήματος. Για να είμαστε σαφές. Και τα κόσμια που θα δουλεύουν, που θα δηλώνουν, Αφήστε μου ρε τώρα και μιλάτε κιόλας. όρος κινήματος είναι η μαζικότητα, Θα παραιτηθείτε τώρα. η διεκδίκηση και η όσο το δυνατόν μεγαλύτερη συμμετοχή στο σταθμό της συμμετοχής. Αυτό που καταρχήν η συνέλευση ζήτησε ανάμεσα τα εργατικά που προτάθηκαν να κάνει έστηση στο Συμβούλιο. Το Συμβούλιο δεν είχε καταρχήν διάθεση να κάνει ζήτηση. Ένα σημείο αυτό. Δεύτερο, είναι πολύ προτιμότερο Μαργαρίτα, μην προκαλείς. Μην προκαλείς. να απόφαση το τι θα κάνουμε, Έτσι καλά. να την πάρει και εδώ η Γενική Συνέλευση, δηλαδή η πρόεδρος των ΕΛΒΕ, που έχει την άμεση εικόνα, το τι ακριβώς έγινε σε κάθε ΕΛΒΕ και το ποια ακριβώς είναι η εξουσιοδότηση και οι πλευρές της εξουσιοδότησης του καθενός. Δεν θα ψηφίσετε εδώ ανάλογα με την παραταξιακή προέλευση του καθενός, αλλά με την... Άστα τώρα, άστε. αλλά με το τι λέει, Δεν είναι άτομα. ηρεμία σας, ηρεμία, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Δεν συνάδελφοι. Δημήτρη, δεν έχω πρόβλημα. Δημήτρη, σας παρακαλώ, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, προφανώς όσοι φωνάζουν δεν ξέρουν ποιος κουβαλάει τα πανώθια της τουντούκας της Ομοσπονδίας. Μπορεί να διαφωνούμε, αλλά οφείλουμε να σεβόμαστε κάθε κομμάτι.
Έτσι να είναι, σταματήστε. Όποιος θα κάνουμε, εσείς πρέπει να φύγετε. Αυτή τη στιγμή να φύγετε. Νίκο, σε παρακαλώ, Νίκο. Νίκο. Είναι πολύ πιο κρίσιμα τα πράγματα από το να τσοκωνόμαστε για μια φωνή που η προέταση είναι πολύ πιο κρίσιμα. Μας πουλήσατε, μας πουλήσατε. Λοιπόν, αυτό λοιπόν που θα γίνει εδώ σε λίγο είναι να ψηφίσει ο κάθε πρόεδρος ανάλογα με την εξουσιοδότηση και την ευθύνη που έχει από αυτό που έγινε στην κάθε συνέντευξη. Αυτό νομίζω είναι το πιο τίμιο, το πιο λογικό. Έτσι να πρέπει να σε καταδίδει την πρόταση, όπως να είναι προτάσει από τον πρόεδρο, να μπορούσε να είναι από την ύφη. Άλλωστε η συζήτηση όλη μέρα από τους προέδρους εδώ από τον κόσμο, αυτά τα ζητήματα μας. Αυτά τα ζητήματα. Είναι λοιπόν πολύ πιο σημαντικό αυτό το σώμα να αποφασίσει. Ρε συνάδελφοι, αυτό το σώμα να αποφασίσει και όχι υποκριτικά να λέγαμε σήμερα. Και όχι συνελεύσεις. Παίρνει το σώμα την απόφαση και πάτε το Συμβούλιο αύριο να λέτε να τρέχετε την Παγκοσμιοποιητικά να κάνετε την ευθύνη του Συμβουλίου. Αυτό είναι το σημαντικό. Νομίζω λοιπόν ότι έχουμε την οριμότητα και έχετε την οριμότητα ανάλογα με αυτό που κάθε συνέλευση, αυτό που συνέβη κάθε συνέλευση, να τοποθετηθείτε στην ψηφοφορία. Το αν είναι μία-δύο ψηφοφορίες, νομίζω ότι είναι καθαρά τεχνικό το ζήτημα και δεν νομίζω ότι είναι έτσι κι αλλιώς και στη δεύτερη πρόταση είναι δύο ψηφοφορίες. Είναι καθαρό λοιπόν ότι ο καθένας που νομίζει ότι έχει εξοδότηση της συνέλευσης και δυνατότητα να πει ότι υπάρχουν οι όροι οι προϋποθέσεις, αυτή δεν. Αυτή είναι η πραγματικότητα και δεν χρειάζονται ούτε αντικρίσεις, ούτε άλλα, τα οποία νομίζω ότι βοηθάνε στο να προχωρήσουμε από εκεί πέρα. Συνάδελφοι, τελείωσε η διαδικασία. Πριν όμως, ως πρόεδρος, οφείλω να πω το εξής. Είναι πρωτοφανές σε διοικητικό συμβούλιο, έστω και έκτακτο, έστω και πολύ πρακτικά, έστω και έτσι πως έγινε και ύστερα από απόφαση της Γενικής Συνέλευσης, άλλα πράγματα να κατατίθεται και κλεισμένο των θυρών και άλλα πράγματα να έρχονται, όχι, και άλλα πράγματα να έρχονται μετά. Λοιπόν, επί της ουσίας, να το αφήσω επί της ουσίας, εγώ ως πρόεδρος που προείδρεσα στη συγκεκριμένη συνεδρία των 15 λεπτών, κατέγραψα τα εξής. Ότι ψήφισαν 20.000 οι συναδέλφοι Σαββατούρο, 13.000, όχι, ως πρόεδρος οφείλω να το πω, 13.000 ψηφίσαν υπέρ, από τους οποίους οι 10.000 ψήφισαν για το γαμότο για να κάνουν κριτική στην κυβέρνηση και τα λοιπά, και 3.000 δεν υπάρχουν κινητοποίηση. Επειδή όμως δεν μπορούμε να πουλήσουμε για τους 2.000 μουζακετή, προτείνουμε απεργιακή κίνηση των 500 συνδικαλιστών. 500 συνδικαλιστές θα απεργήσουν, οι υπόλοιποι θα πάνε κανονικά στις εργασίες τους που έχουν επιταχθεί και οι υπόλοιποι οι οποίοι δεν έχουν επιταχθεί να έχουν απ' έξω. Έτσι της επεσήμανα ότι στην Περιφερειακή Διεύθυνση Αττικής έχουν κληθεί όλοι να πάσουν διπλανά σχολεία. Άρα δεν υπάρχει κανένα.